Φωκά. Περίμενε.
Πλακώνεσαι. Πώς σας φαίνονται αυτά που κάνουμε εδώ, πείτε μου. Πώς σας φαίνονται αυτά που κάνουμε εδώ. Πώς θα βλέπω αυτά που κάνουμε εδώ. Ναι. Ωραία, εξάσκηση είναι. Μια χαρά. Ξαναπείτε το άλλη μία. Εξάσκηση δεν υπάρχει, ισορροπία. Έτσι να είστε, να τρέχετε, να μαλώνετε, να αγκαλιάζεστε, να πηδάτε. Ας το κάτω. Τέραρχος. Αεροπορία. Λοιπόν, κατάλαβες. Ρεμπέτης εδώ, Να έχει πηδάτε. μαλακίες. Να πηδάτε, να πλακώνεσαι στις μπουνιές, στα ψέματα. Κλαπ, κοίταξε. Σηκώνει όλο στο λάδο. Σηκώνει όλο στο χέρι του έτσι. Και θα το κάνεις μέσα. Δεν υπάρχει. Να σου πω. Έχεις και τέτοια. Ξέρω εγώ. Έχεις, εγώ δεν έχω, θα πάει χάθηκε να πω. Να βγάζω και τα τρία για το φλάσκα του. Συνεχίζουμε, πάμε, εντάξει, κάτω. Καλό απόγευμα. Να σου αγόρι μου πανικάρι. Καλό απόγευμα. Γυναίκα, γυναίκα, γυναίκα. Να τρέχετε να κουράζετε, δεν σας παίρνει τίποτα. Εγώ είμαι εδώ, εγώ είμαι χαραμωμένος. Καρδιά έκανα, ξέρω εγώ. Ξέρεις ποιο είναι το φάρμακο. Ο αθλητισμός. Περπατάω τώρα που με βλέπεις, από το τόρμα έχουμε. Πάμε, με τα πόδια. Έχετε πάει στην και τραγουδιστής, έχετε τέλεια φωνή. Όχι, εγώ πήγαινα και Έχετε τέλεια φωνή. Όχι, είναι σοβαρό. Πάρε ένα κομμάτι πίτσα τώρα. Τελεία. Τα σκέτη μου. Εγώ δεν προσέχω το σκέτη μου. Εικόνη. Φέρε ένα σφουγγαράκι. Από μέσα. Πετσέτα, φέρε ό,τι έχει. Πάει ο άλλος. Γρήγορα ρε μαλάκα. Έτσι ρε φίλε, γι' αυτό το γουστάρει το σφύρι, επειδή είναι αγαριαίος ρε φίλε. Τώρα βλέπεις, ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Αγαριαίος ρε φίλε, αστραπή φλάς. Γάμο του μου. Να φαντήσεις την κάμερα. Ναι, ναι, βάζεις αυτό. Εμείς που θα κοιμηθούμε. Εδώ. Έτσι. 4 άτομα. Πανσέτα έχεις φάει ποτέ? Έχω φάει ρε φίλε. Πανσέτα όλοι. Καλά ρε μαλάκα. Φράζει μέρα σου και Πάω να φύγω. Φεύγω τώρα. περίμενε. Αύριο Φεύγω ρε τώρα. περίμενε ρε μαλάκα. Φεύγω ρε. Batman ρε μαλάκα, θα σώσω την πόλη. Φεύγω. Μην ξεδάς το πινάκες εδώ τι λέει μαλακίες. Φίλε. Σ' αρέσει, έχει ένα μικρό. Ρε.